Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, στο προηγούμενο επεισόδιο ασχοληθήκαμε με τον κινητήρα του καινούριου project που ξεκινήσαμε, ενώ πίσω από την κάμερα είχαμε αγοράσει και αρκετά καινούργια ανταλλακτικά. Τώρα να πω κάτι, επειδή το βίντεο τυχαίνει να βγαίνει μετά από αρκετά χρόνια από την ημέρα της κατασκευής, ίσως τα ανταλλακτικά πλέον να μην είναι και τόσο καινούρια, αλλά σκουριασμένα και φθαρμένα. Εν τω μεταξύ δεν νομίζω να έχει μείνει για κάποιον μυστικό το τι πάμε να φτιάξουμε, έτσι. Λοιπόν, και ξεκινάμε με τον σκελετό, τον οποίο είπαμε για αρχή να πλύνουμε από τις βρωμιές και τις βροχές που έτρωγε τόσους μήνες στο μπαλκόνι. Και μαντέψτε που πηγαίνει μετά. Στο ίδιο ακριβώς μπαλκόνι. Το αφήνω να στεγνώσει, ενώ το πρωί το τρίβω, το καθαρίζω, το προετοιμάζω για βάψιμο και το περνάω 2-3 καλά χέρια semi-gloss μαύρο. Δεν έκατσα καν να ασχοληθώ με αστάρια και καλά τριψίματα, θεωρώ δεν υπάρχει κάποιο νόημα. Αντιθέτως έβγαλα κάποια στοιχεία όπως το stand και τον σφιχτήρα της σέλας για να τα καθαρίσουμε ξεχωριστά. Λοιπόν, στο stand έλυσα ό,τι μπορούσα. Παρατήρησα ότι έχει πολύ μεγάλους τζόγους, οπότε το πλάκωσα λίγο με το σφυράκι για να παίξει λίγο πιο σωστά. Και στο τέλος έβαλα και ένα καινούριο πιο ισχυρό ελαττήριο. Έπεσε λίγο γυαλισματάκι, εντάξει, τα κλασικά. Τώρα το σφιχτήρα επίσης τον έλυσα, τον καθάρισα, τον γυάλισα και στο χειρούλι έβαλα και ένα θερμοσυστελόμενο. Ως γνωστόν η λεπτομέρεια κάνει τη διαφορά. Γι' αυτόν τον λόγο ακριβώς το μπροστινό κομμάτι που ήταν κιόλας έτοιμο του τιμονιού επίσης καθαρίστηκε και γυαλίστηκε. Τέλεια, τώρα μοιάζει με inox, κάμια σχέση με πριν. Στη συνέχεια ακόμα μια σοβαρή λεπτομέρεια, το ρουλεμάν του τιμονιού, καθάρισμα γρασάρισμα, και αφού τελειώσαμε και από εκεί μαζεύουμε το ένα και το άλλο. Τώρα κάποια στιγμή μας χαιρέτησε ένας σκληρός δίσκος και έτσι χάσαμε πάρα πολλά αρχεία και πολλές σκηνές και από αυτό το project. Σας το λέω γιατί σίγουρα θα σας φανεί περίεργο να εμφανίζονται ξαφνικά πράγματα που δεν υπήρχαν πριν. Έχουμε χάσει αρκετές σκηνές, άρα έχουμε και τρύπες στο σενάριο. Αυτή είναι η αλήθεια. Όπως για παράδειγμα αυτή η ρόδα μαζί με τα φρένα που φαίνονται καινούρια, αλλά δεν είναι έτσι. Τουλάχιστον εδώ σωθήκαν όλες οι σκηνές και είναι τόσες πολλές που θα βγάλουμε ξεχωριστό επεισόδιο με ρόδες και σύστημα πέδησης. Σήμερα επικεντρωνόμαστε όμως στο σκελετό, ο οποίος έχει σχετικά απλή φόρμα και στο κέντρο του κάτω έχει και ένα μπαγαζάκι. Όχι για προσωπικά αντικείμενα όμως. Έχει φτιαχτεί ειδικά για μια μπαταρία 7,2 αμπερορίων για να μπορέσουμε αργότερα να συνδέσουμε φώτα κλπ. Τώρα πάμε λίγο μπροστά στο κομμάτι που ήταν έτοιμο. Υπάρχουν τρία αυτάκια τα αγωνιακά για φλάσ από ό,τι καταλαβαίνω, ενώ το κέντρο θα το χρησιμοποιήσουμε για κάνα φάρο. Πίσω υπάρχει μια σωλήνα 30 χιλιοστών, μέσα της μπαίνει άλλη σωλήνα της σέλας. Στην πρώτη υπάρχει μια κοπή που μαζί με έναν κολλιέ θα σφίγγει την άλλη σωλήνα. Η σέλα εντωμεταξύ είναι το μόνο πράγμα που έχει κάποιο είδους ανάρτηση, παλιωμοδίτικη full, μεγάλη, αλλά βολική. Τώρα η σωλήνα έχει κολλήσει υπογωνία, φαίνεται να λυγίζει, η αλήθεια είναι, αλλά δεν σπάει. Τουλάχιστον υπό τα 100 κιλά του χοντροκόλλου κύριε Αλφάδη δεν σπάει. Πίσω μπαίνει και το ντεπόζιτο και το μοτέρ από την άλλη πλευρά που είχαμε επισκευάσει εισαγωγικά στο προηγούμενο επεισόδιο. Την κορδονιέρα ακόμα την περιμένουμε απ' έξω, ενώ τα υπόλοιπα μέρη είναι όλα έτοιμα. Θυμίζω το κάναμε service, κολλήσαμε την εξάτμιση, αλλάξαμε καρμπουρατέρ, βάλαμε φίλτρα, αλλά ένα από τα σημαντικότερα, θα φτιάξαμε και ένα σύστημα ψήξης. Το δοκιμάσαμε και όλο στο τέλος του βίντεο, όλες οι λεπτομέρειες εκεί. Από μετάδοση έχουμε μία ταχύτητα με αλυσίδα, πίσω έχουμε ρόδα από καρότσα σχολικού και ηλικίου μαζί με ένα old school φρένο τύμπανο. Εντάξει, τη δουλειά του την κάνει. Σε αντίθεση από την πίσω ρόδα, η μπροστά είναι πιο μικρή, αλλά Klein. Στην κατασκευή του σκελετού κατά βάση χρησιμοποιήθηκε σιδερένιο προφίλ 25x25. Για τα πλαστικά και το ντεπόζιτο υπάρχουν απλά αυτάκια με σπήρωμα, ενώ για να κάτσει το μοτέρ στη θέση του, το οποίο εντωμεταξύ βιδώθηκε σίδερο με σίδερο, φτιάχτηκε επίσης μια απλή βάση. Όπως βλέπετε, το μαστόρι χρησιμοποιούσε ό,τι είχε στο πάτωμα.
Μάλλον γι' αυτό ο σκελετός είχε βγει λίγο πατσαβούρικος και λύγιζε με το βάρος, γι' αυτό και είχε ενισχυθεί, τουλάχιστον σε 2 σημεία. Στο αποτέλεσμα, απόσταση μεταξύ αξώνων 90 εκατοστά, φάρδος στο προφίλ πίσω 20 εκατοστά, ύψος σέλας ρυθμιζόμενη από 60 έως 80 εκατοστά και ύψος τιμονιού κάπου στο 1 μέτρο. Και μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση, το βάρος, το οποίο να πω την αλήθεια το περίμενα πιο πολύ, μαζί με μοτέρ και ντεπόζιτο 17 κιλά. Εντάξει, συγκριτικά με ένα ηλεκτρικό πατίνι είναι αρκετό το βάρος, ωστόσο και το μοτέρ μας υπόσχεται πάνω από 1 κιλοβάτ απόδοσης. Εντάξει, μόνο στην πράξη θα φανεί. Εμείς πριν τελειώσουμε σήμερα θα ήθελα να διαφημίσω τη σελίδα μας στο Instagram, για την οποία καθόμαστε και φτιάχνουμε ειδικά reels, βιντεάκια τα οποία είτε ανεβαίνουν μόνο εκεί, είτε ανεβαίνουν πρώτα εκεί και μετά εδώ. Έχει και πειράματα, έχει και κατασκευές, έχει και όλα μας τα νέα. Πάρτε και μια ιδέα όσο κοιτάτε. Αυτά για σήμερα, ευχαριστώ πολύ, σας περιμένουμε εκεί. Έχουμε δέμα για τον κύριο Τρακατέλη απόψε. Καλημέρα, καλή εβδομάδα να έχουμε. Ωραία, ο ήλιος και η καράφλα μου δεν πάνε μαζί. Μόλις να μετρήσαμε το πόνι και έβγαλε 26 κάτι άλογα, αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να κάνουμε μια κοντράρα με αυτό το εργαλείο εδώ από τους e-tuners. Σήμερα ο Μπρο δοκιμάζει οδήγηση για πρώτη φορά με το Turbato Colt. Στο πατάρι ενός σπιτιού βρέθηκε αυτό το πλαστικό μπαούλο, το οποίο αποδείχτηκε να είναι... Σήμερα θα βγάλουμε ASMR αυτοκινητήσιους ήχους χρησιμοποιώντας ένα εξωτερικό μικρόφωνο και μια κάμερα. Για να δούμε. Σήμερα έχουμε ένα κυριακάτικο κλεισιματάκι. Εδώ αντί για ASMR έπρεπε να λέει είχαμε, αφού έχει σπάσει το ένα άκρο της σωλήνας. Αυτό εδώ είναι αυτό εδώ. Σήμερα για επισκευή ένα φιλαράκι μας έφερε PlayStation 2, το οποίο δεν λειτουργεί. Καλησπέρα παιδιά. Ρε Αλφάδη, Καλά δεν μου φτιάχνεις ένα σαμπάκι.